το 1. Και μπορεί να παίξω. Έτσι, αρκεί να έχω την αίσθηση του μέτρου για να μπορώ να βρω στο 1. Έτσι, αυτό είναι το πολύ βασικό. Βέβαια, αυτά δεν λέγονται σε μία συνάντηση όλα αυτά, αλλά μια και είμαστε στη λογική των μονών μετρημάτων, μιλήσαμε για τρίχο, ογδόου, για σάφρου και όλα αυτά, τώρα μιλάμε για το μονό μέτρημα με βάση τα όγδοα πλέον. Άρα το ίδιο ισχύει και για τα 11 όγδοα, το ίδιο ισχύει για τα 5 όγδοα και σαφώς μετά υπάρχει μεγαλύτερη υποδιέρεση με βάση τα 16. Έτσι. 15-16 είναι σαν να έχουμε 4 τέταρτα με το να λείπει ένα 16ο στο τέλος. Εκεί είναι σαν να πηδάει βέβαια. Αυτά όλα τα πιο μοντέρνα για το θέμα των υποδιαιρέσεων, δηλαδή ένα ωραίο beat είναι 15-16, το οποίο είναι σαν 1 μέτρο 4 τετάρτο που είναι 16-16 και να λείπει το 1-16ο, ας πούμε. Πάρα πολλά τέτοια. Βέβαια στην αρχή πρέπει να γίνει βίωμά μας η λογική των 8 πρώτα, δηλαδή 5, 7, 9, 11, 8, για να μπορούμε να συμπεριφερόμαστε. Πάντα στο μυαλό μας, γιατί μπορούμε να έχουμε 1, 2, 3, 5, 6, 7, έχουμε τονισμούς. 1, 2, 1, 2, 3, τελείωσε. Άρα 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, αν θέλουμε. Έτσι. Δηλαδή, για να λειτουργήσει αυτό το mood, πρέπει να έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Διαφορετικά φυσικά, θα καθούμε και δεν θα μπορέσουμε ούτε να αυτό δεν είναι ίση, έτσι, γιατί είναι 2, 2 και 3, έτσι. Δηλαδή, εδώ 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, οι τονισμοί σαν τονισμοί είναι 3 τονισμοί που είναι οι πρώτοι ανά 2 νότες και μετά αφήνουμε 3, έτσι, δηλαδή 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, έτσι. Απλά είναι ένας μηχανισμός που έχουμε εύκολος για να μπορούμε να έχουμε την αίσθηση του 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Ή 1, 2, 1, 2, 3 για το πεντάρι. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Έτσι, αυτά, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση γι' αυτό. Οκ. Θα σας καλλιεργήσουμε με ένα τελευταίο θέμα μας. Θα τζαμάρουμε και λίγο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Και Σάββατο κιόλας. Μας θυμάται πάρα πολύ γι' αυτό. Έτσι, ελπίζω κάτι να βοηθήσαμε κι εμείς.